Τώρα ο βαλάτης θα μας κάνει κάτι ανάλογο με αυτό που δείξαμε προηγουμένως. Για να δοκιμάσω. Ας πούμε θα δοκιμάσει αυτήν την πλαστική κάρτα. Λοιπόν, για να δούμε πού είναι το κέντρο βάρους της. Τράβα. Σήκω το χέρι, να δούμε πού θα πέσει, πού θα πέφτει, πού έχει το κέντρο βάρους. Τράβα λίγο ακόμα. Μπορείς να βάζεις ενέργεια, γιατί άμα βάζεις ενέργεια μέσα στον αέρα. Πολύ ωραία. Τώρα θέλω να τοποθετήσεις πάνω ένα βαράκι. Ένα βαράκι. Συγκεντρώσουμε βιαστής. Άστο μου, πέφτει. Πέφτει, ωραία. Βάλτε το βαράκι πάλι πάνω και τράβατε λίγο πιο έξω. Βάλτε πιο δυνατό το βαράκι, φαντάσου είναι πιο βαρύ και τράβατε προς τα έξω. Εκεί, άστο λίγο να δούμε. Πολύ ωραία. Ξανά. Βάλτε το βαράκι, τραβάτε λίγο πιο έξω. Μεγάλο βαράκι, όχι τόσο μικρό. Ανοίξτε τα δάχτυλά σου. Εκεί, μεγάλο βαράκι. Δες τον άλλο ξανά πιο έξω. Εκεί, άστο. Ωραία, πιο μεγάλο βαράκι, έξω. Είναι θέμα οραματισμού. Πάμε. Όσο πιο βαρύ το οραματιστείς, τόσο πιο πολύ θα μείνει πάνω. Πιο έξω. Οραματίσου το βαράκι πιο έξω. Εκεί. Τώρα θέλω να φανταστείς ότι εισπνέεις την ενέργεια από το βαράκι. Οραματίσου ότι εισπνέεις για να πέσει. Φαντάσου τώρα λοιπόν αυτό το βαράκι που έχεις βάλει πάνω ότι το εισπνέεις μέσα σου. Πλησιάζει τα χέρια σου πάνω από το βαράκι και εσύ πνεύσέ του. Έλεος βαλάντι, τόνο έβαλες. Για τράβα το, για βάλ' το πιο έξω ακόμα. Να δούμε πόσο βαρύ είναι το βαράκι αυτό. Τόσο, εντάξει, πολύ ωραία. Χαιρετάμε. Τέλεια.